λένε για να τα αφήσουμε εδώ χάμω. Έλα, λέγε τώρα τη χρωστάω να τελειώνουμε. Ό,τι καταλαβαίνεις. Λέγε εσύ, τι καταλαβαίνω εγώ. Δώσε ένα 20. Πώς το είπες αυτό, ρε Βαγγέλη? Δώσε ένα 20, λέω. Για τρελούς ψάχνεις, ρε. Γιατί, κύριε Αντώνη, πολλά σου είπα. Τι έκανες, ρε, και θέλεις ένα 20? Δυο πραγματάκια πήρες από εκεί πέρα, τα φόρτωσες και τα ξεφόρτωσες εδώ χάμω. Πόσο βάσταξε αυτή η δουλειά? Βάσταξε μισή ώρα. Άντε, κύριε Αντώνη, δώσε ένα 20 τώρα να τελειώνουμε. Ένα 20 για να. Έλα, έλα. Άντε. Πάρε και αυτό.